Γεια! Σας κάνουμε ένα υπέροχο πάλι βιντεάκι να σας πούμε μερικά πράγματα πάλι από τη Σχολή Παπάζογλου. Σήμερα σας έχουμε ένα άλλο project. Πώς μετατρέπουμε μία κοπέλα καστανή σαν εμένα να δημιουργήσουμε ένα υπέροχο rainbow. Είναι μεγάλη τάση της εποχής μας τώρα να δουλεύουμε με πάρα πολλά διάφορα χρώματα, να δίνουμε μια τέλεια πολύχρωμη όψη σε μια νέα κοπέλα. Αυτό το οποίο θα ακολουθήσει αργότερα και θα δείτε είναι κάτι φανταστικό, κάτι μαγικό, κάτι πάρα πολύ ωραίο. Φυσικά πρέπει να αγαπάς το επάγγελμα το οποίο κάνεις και εμείς δουλεύουμε και αγαπάμε αυτό το οποίο διδάσκουμε εδώ στη σχολή μας. Δεν παίρνει πάρα πολύ χρόνο αν μάθεις σωστά τα βήματα. Θα το δείτε και το αποτέλεσμα και θα θαυμάσετε και από μόνοι σας το πόσο όμορφα αρμονικά δένουν ίσως 7 ή 8 και 9 χρώματα πιθανόν. Τελειώσει την τεχνική μας εργασία, είδατε το αποτέλεσμα πόσο μαγικό είναι. Η κοπέλα εννοείται πως η ίδια το κυκλοφορεί και της πηγαίνει πολύ, διότι τέτοια χρώματα πρέπει να αρμόζουν και να φοράει ο κάθε πελάτης το χρώμα που του ταιριάζει. Είναι ένα υπέροχο αποτέλεσμα το οποίο το ζητάνε πάρα πολλές νέες κοπέλες, όπως και εννοείται και extreme άτομα σαν και εμένα. Γεια!